Οι άνθρωποι σου φέρονται με τον τρόπο που τους δείχνεις ότι πρέπει να σου φέρονται. Πίστεψαν πως θα τους κυνηγάς για πάντα, έτσι δεν είναι? Ένιωσαν άνετα, βέβαιοι, ότι όσο κι αν απομακρύνονταν, όσο ψυχρά κι αν συμπεριφέρονταν, εσύ θα ήσουν πάντα εκεί, να περιμένεις, να ελπίζεις, να αναζητάς την προσοχή τους. Αλλά τι συμβαίνει όταν δεν το κάνεις? Τι συμβαίνει όταν σταματάς να ζητάς επιβεβαίωση, όταν σταματάς να προσπαθείς να αποδείξεις την αξία σου και αντί γι' αυτό ανακτάς την εσωτερική σου γαλήνη? Είναι μια μετατόπιση που αλλάζει τα πάντα, όχι μόνο για σένα, αλλά και για εκείνους. Όταν αποστασιοποιείσαι με χάρη, δεν είναι απλώς απελευθερωτικό, είναι δύναμη. Ταράζει τα ίδια τα θεμέλια του εγωισμού τους. Ξαφνικά βρίσκονται αντιμέτωποι με μια πραγματικότητα για την οποία δεν ήταν προετοιμασμένοι. Δεν τους χρειάζεσαι. Και αυτή η συνειδητοποίηση χτυπά πιο δυνατά από οποιαδήποτε λέξη. Και εδώ είναι το σημείο που γίνεται πραγματικά ενδιαφέρον. Αν είσαι έτοιμος να πάρεις πίσω τον έλεγχο και να κάνεις αυτή τη στροφή, τότε βρίσκεσαι στο σωστό μέρος. Μείνε μαζί μου, γιατί θα σου δείξω όχι μόνο γιατί το εγώ τους δεν αντέχει όταν σταματάς να νοιάζεσαι, αλλά και πώς να μπεις στη δική σου δύναμη και να ευημερίσεις. Πριν προχωρήσουμε πιο βαθιά, θέλω να σου ζητήσω κάτι τολμηρό. Πάτησε το like, κάνε εγγραφή και γίνε μέρος αυτού του ταξιδιού προς την αυτοκυριαρχία. Σκέψου το σαν να φυτεύεις σπόρους για έναν κήπο μεταμόρφωσης. Κάθε ενέργεια που κάνεις σήμερα είναι ένα βήμα προς την επανάκτηση της αξίας σου. Γιατί, ας είμαστε ειλικρινείς, έχεις ξοδέψει αρκετό χρόνο ποτίζοντας το εγώ κάποιου άλλου. Τώρα είναι η στιγμή να επενδύσεις στη δική σου ανάπτυξη. Άφησέ με να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις νιώσει ποτέ ότι όσο κι αν έδινες, δεν ήταν ποτέ αρκετό? Σαν οι προσπάθειές σου να συναντούσαν αδιαφορία? Σαν η παρουσία σου να είχε γίνει κάτι δεδομένο, σχεδόν αόρατο? Ίσως έχεις μείνει ξάγρυπνος τα βράδια, αναπαίζοντας συζητήσεις, αναλύοντας κάθε τους κίνηση, αναρωτώμενος τι έκανα λάθος. Αλλά εδώ είναι η αλήθεια. Δεν αφορά εσένα. Αφορά τη μάσκα που φορούν. Σκέψου το. Δημόσια παίζουν έναν ρόλο, μια προσεκτικά σκηνοθετημένη παράσταση αδιαφορίας, ψυχρότητας, ακόμη και αποστασιοποίησης. Είναι ένας μηχανισμός άμυνας, ένας τρόπος να προστατεύσουν το εγώ τους. Όμως αυτή η μάσκα κρύβει τις ανασφάλειές τους, τους φόβους τους και, το πιο σημαντικό, την εξάρτησή τους από τη δική σου προσοχή για να νιώσουν αξία. Όταν σταματάς να συμμετέχεις σε αυτό το παιχνίδι, όταν κάνεις ένα βήμα πίσω, οι ρογμές σε αυτή τη μάσκα αρχίζουν να φαίνονται. Και πίστεψέ με, το νιώθουν. Φαντάσου το. Βρίσκεσαι σε ένα γεμάτο πάρτι. Όλοι μιλούν, γελούν, αναμειγνύονται. Και εκείνοι στέκονται σε μια γωνία, σκρολάροντας το κινητό τους, προσποιούμενοι ότι είναι πολύ άνετοι για να νοιάζονται. Είναι μια πρόσωψη, ένα παιχνίδι ελέγχου. Αλλά τη στιγμή που σταματάς να τους παρατηρείς, τη στιγμή που σταματάς να ενδιαφέρεσαι, πάβουν να είναι το κέντρο της προσοχής. Ο κόσμος που είχαν χτίσει αρχίζει να καταρρέει. Και εσύ είσαι ελεύθερος. Και εδώ γίνεται ακόμη πιο ενδιαφέρον. Όταν σταματάς να νοιάζεσαι, το μυαλό τους αρχίζει να τρέχει. Οι ερωτήσεις πλημμυρίζουν. Γιατί δεν με κυνηγά πια? Τι άλλαξε? Προχώρησε? Ήμουν όντως τόσο σημαντικός? Αυτή είναι η ομορφιά της αποστασιοποίησης. Τους αναγκάζει να καθίσουν με τον εαυτό τους, να αντιμετωπίσουν μια αλήθεια που απέφευγαν. Αλλά ας μην το ωρεοποιούμε. Δεν είναι εύκολο. Υπάρχει φόβος, έτσι δεν είναι? Ο φόβος της απώλειας, ο φόβος του να αφήσεις, ο φόβος ότι ίσως δεν θα σε δουν ή δεν θα σε εκτιμήσουν ποτέ όπως ήλπιζες. Κι όμως, μέσα σε αυτόν τον φόβο κρύβεται η μεγαλύτερη ευκαιρία σου, να επαναδιεκδικήσεις την αξία σου, να θυμίσεις τον εαυτό σου ότι δεν ορίζεσαι από τη γνώμη κανενός, ότι είσαι αρκετός. Και ας είμαστε ειλικρινείς, δεν πρόκειται για ψυχρότητα ή σκληρότητα. Πρόκειται για όρια. Πρόκειται για το να επιλέγεις τον εαυτό σου, έστω και μία φορά. Να βγαίνεις από τη σκιά του εγωισμού κάποιου άλλου και να μπαίνεις στο φως της δικής σου αυτοπεποίθησης. Γιατί όταν το κάνεις, συνειδητοποιείς κάτι βαθύ. Δεν κυνηγούσες εκείνους. Κυνηγούσες την εκδοχή του εαυτού σου, που νόμιζες ότι έπρεπε να γίνεις για να τους κρατήσεις. Ας κάνουμε λοιπόν μια επιλογή σήμερα. Όχι για εκείνους, αλλά για σένα. Άφησε την ανάγκη για αποδοχή. Άφησε την ιδέα ότι η αξία σου εξαρτάται από την προσοχή τους.
Στάσου όρθιος, σταθερός και πάρε πίσω τη δύναμή σου. Γράψε το στα σχόλια. Είμαι αρκετός. Πες το δυνατά, με περηφάνεια. Άσε τον κόσμο, το σύμπαν και κυρίως τον εαυτό σου να το ακούσει. Δεν είσαι πια αιχμάλωτος της επιβεβαίωσης κανενός. Αυτή είναι η στιγμή σου. Άρπαξέ την. Νούμερο 1. Η διόγκωση του εγώ. Γιατί το να νοιάζεσαι υπερβολικά τους δίνει φτερά. Όσο περισσότερα δίνεις χωρίς όρια, τόσο λιγότερο το εκτιμούν. Το ενδιαφέρον υποτίθεται ότι είναι κάτι καλό, σωστά? Έτσι σου είπαν. Όσο περισσότερα δίνεις, όσο περισσότερο δείχνεις, όσο περισσότερο επενδύεις, τόσο καλύτερα θα είναι τα πράγματα. Αλλά τι θα γινόταν αν σου έλεγα ότι το να νοιάζεσαι υπερβολικά είναι ακριβώς αυτό που έδωσε φτερά στο εγώ τους? Βλέπεις, όταν ρίχνεις όλη σου την ενέργεια σε κάποιον χωρίς όρια, δεν του δίνεις απλώς αγάπη ή προσοχή, τροφοδοτείς την αίσθηση ανωτερότητάς του, την πεποίθηση ότι είναι το κέντρο του κόσμου σου. Και τη στιγμή που το συνειδητοποιούν, αρχίζουν να πετούν, ανεβαίνοντας ψηλά πάνω σε ένα βάθρο που έφτιαξαν μόνοι τους, πείθοντας τον εαυτό τους ότι δεν θα πέσουν ποτέ. Αλλά εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Όσο πιο ψηλά ανεβαίνουν, τόσο περισσότερα περιμένουν από σένα. Αρχίζουν να πιστεύουν ότι ο κόσμος σου περιστρέφεται γύρω από τον δικό τους. Και όσο αυξάνονται οι προσδοκίες τους, τόσο περισσότερο παίρνουν. Μέχρι που μια μέρα κοιτάς τον εαυτό σου και αναρωτιέσαι. Πώς έφτασα εδώ? Πότε η ευτυχία μου άρχισε να εξαρτάται από κάποιον που σχεδόν δεν παρατηρεί την προσπάθειά μου? Ας μιλήσουμε ειλικρινά για μια στιγμή. Έχεις βρεθεί ποτέ σε μια κατάσταση όπου, όσα κι αν έκανες, όση αγάπη κι αν έδινες, έδωσες τόσα πολλά, προσπάθησες τόσο σκληρά να διορθώσεις τα πράγματα, να αποδείξεις την αξία σου, κι όμως ποτέ δεν ήταν αρκετό? Και όσο περισσότερο έδινες, τόσο λιγότερο φαινόταν να το εκτιμούν. Είναι σαν να γεμίζεις ένα ποτήρι που έχει τρύπα στον πάτο. Όσο κι αν ρίχνεις μέσα, όλα χύνονται έξω, αφήνοντάς σε εξαντλημένο, απογοητευμένο και να αναρωτιέσαι γιατί δεν βλέπουν την αξία σου. Να γιατί δεν τη βλέπουν. Επειδή σταμάτησαν να κοιτάζουν. Τη στιγμή που τους έβαλες σε βάθρο, σταμάτησαν να σε βλέπουν ως ίσο. Κι ας είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι αποκλειστικά δικό τους λάθος. Έπαιξες κι εσύ έναν ρόλο, έτσι δεν είναι? Με το να δίνεις υπερβολικά, με το να κυνηγάς, με το να τους κάνεις τον ήλιο γύρω από τον οποίο περιστρεφόταν το σύμπαν σου. Χωρίς να το καταλάβεις, τους δίδαξες να το περιμένουν. Δεν μπορείς να μάθεις σε κάποιον να σε σέβεται, δείχνοντάς του ότι θα θυσιάσεις τον εαυτό σου για να τον ευχαριστήσεις. Δεν είναι εύκολο να το ακούσεις, έτσι δεν είναι? Αλλά η αλήθεια σπάνια είναι εύκολη. Βλέπεις, το εγώ του στρέφεται από την προσοχή, την επιβεβαίωση, την ατελείωτη ροή της ενέργειάς σου. Όσο περισσότερο νοιάζεσαι, τόσο περισσότερο πιστεύουν ότι το αξίζουν, σαν η αγάπη σου να είναι δικαίωμά τους και όχι ένα δώρο. Αρχίζουν να σκέφτονται. Γιατί να προσπαθήσω, αφού όλα όσα χρειάζομαι μου δίνονται ήδη? Και το χειρότερο, αρχίζεις να το πιστεύεις κι εσύ. Ότι πρέπει να συνεχίσεις να δίνεις, να αποδεικνύεις, να νοιάζεσαι όλο και περισσότερο, απλώς για να είσαι αρκετός. Αλλά άκουσέ με, αρκετά είναι αρκετά. Το να νοιάζεσαι υπερβολικά είναι σαν να ποτίζεις ένα φυτό χωρίς ρίζες. Δεν έχει σημασία πόσο νερό ρίχνεις. Δεν πρόκειται ποτέ να μεγαλώσει, γιατί δεν μπορεί. Και όλο αυτό το διάστημα εξαντλείς τους δικούς σου πόρους, τη δική σου ενέργεια, τη δική σου ικανότητα να ανθίσεις. Νομίζεις ότι κάνεις το σωστό, αλλά στην πραγματικότητα τους μαθαίνεις ότι θα είσαι πάντα εκεί, ανεξάρτητα από το πώς σου φέρονται. Και αυτό είναι το ψέμα από το οποίο εξαρτάται το εγώ τους. Γιατί λοιπόν είναι τόσο δύσκολο να σταματήσεις? Γιατί φαίνεται αδύνατο να κάνεις πίσω, να αφήσεις, να πάψεις να νοιάζεσαι τόσο πολύ? Επειδή βαθιά μέσα σου υπάρχει φόβος. Ο φόβος ότι αν σταματήσεις, θα φύγουν. Ότι αν δεν τους δείξεις πόσο νοιάζεσαι, δεν θα νοιαστούν καθόλου. Είναι τρομακτικό, έτσι δεν είναι? Η ιδέα ότι η αξία σου συνδέεται με το πόσα δίνεις, πόσα κάνεις, πόσο νοιάζεσαι. Αλλά ας διαλύσουμε αυτό το ψέμα εδώ και τώρα. Η αξία σου ποτέ δεν εξαρτιόταν από την αποδοχή κάποιου άλλου. Η αξία σου δεν μετριέται από το πόσο θυσιάζεσαι για κάποιον που σε θεωρεί δεδομένο. Και η αλήθεια είναι αυτή. Αν μένουν μόνο για αυτά που δίνεις, τότε ποτέ δεν ήταν πραγματικά δική σου εξ αρχής. Η αληθινή αγάπη δεν χτίζεται πάνω σε αυτά που προσφέρεις, χτίζεται πάνω σε αυτό που είσαι. Ξέρω τι σκέφτεσαι.
Αν σταματήσω να νοιάζομαι τόσο πολύ, δεν θα νομίσουν ότι δεν τους αγαπώ? Δεν θα νιώσουν εγκαταλελειμμένοι? Και η απάντηση είναι όχι. Όταν κάνεις ένα βήμα πίσω, όταν σταματάς να υπερνοιάζεσαι, δεν τους εγκαταλείπεις, επιλέγεις τον εαυτό σου. Θέτεις όρια. Τους δείχνεις ότι η αγάπη σου είναι δώρο, όχι δεδομένο. Και ναι, θα είναι δύσκολο. Το εγώ τους δεν θα το αντέξει όταν σταματήσεις να το τρέφεις. Μπορεί να απομακρυνθούν, να δείξουν σύγχυση ή ακόμη και να προσπαθήσουν να σε χειραγωγήσουν για να επιστρέψεις στην παλιά δυναμική. Αλλά εδώ είναι το σημαντικό. Η αντίδρασή τους δεν είναι δική σου ευθύνη. Η δική σου ευθύνη είναι προς εσένα, να προστατεύσεις την ηρεμία σου, να ανακτήσεις την ενέργειά σου, να θυμηθείς ότι η αξία σου δεν καθορίζεται από το πόσο νοιάζεσαι για κάποιον που δεν μπορεί καν να το εκτιμήσει. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν σταματάς? Όταν σταματάς να δίνεις υπερβολικά, να εξηγείς υπερβολικά, να προσπαθείς υπερβολικά, το εγώ τους αρχίζει να καταρρέει. Τα φτερά που τους έδωσες αρχίζουν να βαραίνουν. Ξαφνικά δεν είναι τόσο σίγουροι για τη θέση τους στη ζωή σου. Δεν είναι τόσο σίγουροι ότι μπορούν να σε θεωρούν δεδομένο. Και εσύ αρχίζεις να ανεβαίνεις. Αρχίζεις να νιώθεις πιο ελαφρύς, πιο ελεύθερος, πιο κυρίαρχος της δικής σου ευτυχίας. Τη στιγμή που σταματάς να ποτίζεις τα ζυζάνια, τα λουλούδια στη ζωή σου βρίσκουν χώρο να ανθίσουν. Ας κάνουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή να μετρήσει. Ας χαράξουμε τη γραμμή, όχι για εκείνους, αλλά για εμάς. Ας σταματήσουμε να διωγγώνουμε εγωισμούς που δεν το αξίζουν και ας επενδύσουμε αυτή την ενέργεια εκεί που πραγματικά ανήκει, σε εμάς. Γράψε αυτό στα σχόλια, επιλέγω εμένα. Πες το, πίστεψέ το, δήλωσέ το. Δείξε στον εαυτό σου και δείξε στον κόσμο ότι τελείωσες με το να γεμίζεις ένα ποτήρι χωρίς πάτο. Και μείνε μαζί μου, γιατί στη συνέχεια θα εξερευνήσουμε την ψευδαίσθηση του ελέγχου και γιατί στην πραγματικότητα δεν ήταν ποτέ δικός τους από την αρχή. Αυτή είναι μόνο η αρχή της μεταμόρφωσής σου. Μείνε εδώ. Νούμερο 2. Η ψευδαίσθηση του ελέγχου. Τα νήματα που νόμιζαν ότι κινούσαν. Ο έλεγχος είναι μια ψευδαίσθηση, μια ιστορία που λέμε στον εαυτό μας για να νιώθουμε ασφάλεια. Νόμιζαν ότι σε είχαν τυλιγμένο γύρω από το δάχτυλό τους, έτσι δεν είναι? Τραβούσαν τα νήματα, περιμένοντας να χορεύεις, να κινείσαι όταν κινούνταν, να μένεις ακριβώς εκεί που σε ήθελαν, πάντα διαθέσιμος, πάντα σε αναμονή. Και για ένα διάστημα, ίσως το έκανες. Ίσως πίστεψες ότι είχαν τον έλεγχο, ότι η προσοχή τους, η αποδοχή τους, η παρουσία τους καθόριζαν την ευτυχία σου. Αλλά εδώ είναι η αλήθεια. Ποτέ δεν είχαν τον έλεγχο που νόμιζαν ότι είχαν. Ήταν μία ψευδαίσθηση. Ένα παιχνίδι του εγώ. Μια σκιά που έμοιαζε πραγματική. Η αληθινή δύναμη ήταν πάντα στα χέρια σου, απλώς την είχες ξεχάσει για λίγο. Ας το αναλύσουμε. Γιατί συμπεριφέρονται σαν να έχουν τον έλεγχο? Επειδή το εγώ λαχταρά τη βεβαιότητα. Τρέφεται από την πεποίθηση ότι κρατά τα ηνία, ότι μπορεί να καθορίσει την πορεία των συναισθημάτων κάποιου άλλου. Και όταν υπέκυπτες, όταν ήσουν πάντα εκεί, με το παραμικρό τους κάλεσμα, αυτό επιβεβαίωνε αυτή την ψευδαίσθηση. Πίστευαν μέσα τους ότι το έχουν, τους έχω, θα είναι πάντα εκεί. Αλλά αυτή η πεποίθηση είναι κτισμένη στην άμμο. Και τη στιγμή που σταματάς να τη συντηρείς, ολόκληρη η κατασκευή αρχίζει να καταρρέει. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πως κάποιοι άνθρωποι παίζουν το ρόλο του κουκλοπαίκτη? Τραβούν τα νήματα με λεπτές κινήσεις, καθυστερημένες απαντήσεις, μισόλογα κοπλιμέντα, ενιγματικά μηνύματα σχεδιασμένα για να σε κρατούν σε αβεβαιότητα. Δεν πρόκειται μόνο για έλεγχο, πρόκειται για δημιουργία εξάρτησης. Θέλουν να νιώθεις ότι χρειάζεσαι την επιβεβαίωσή τους, την αποδοχή τους, την παρουσία τους για να νιώθεις ολοκληρωμένος. Αλλά να η αλήθεια για τις μαριονέτες, τα νήματα λειτουργούν μόνο αν επιλέξεις να μην τα κόψεις. Ο μόνος άνθρωπος που μπορεί πραγματικά να σε ελέγξει, είναι αυτός που αφήνεις να μπει στο μυαλό σου. Σκέψου το, πότε ήταν η τελευταία φορά που έκανες κάτι απλώς για να τους ευχαριστήσεις? Ίσως έστειλες εκείνο το επιπλέον μήνυμα, επειδή ήταν απόμακρη.
Ίσως αναδιοργάνωσες το πρόγραμμά σου για να ταιριάζει με το δικό τους. Ίσως έμεινες ξύπνιος τη νύχτα, αναρωτώμενος «Τι μπορώ να κάνω για να δουν την αξία μου?» Αυτό δεν ήταν ο έλεγχός τους, ήταν ο φόβος σου. Ο φόβος της απώλειας, ο φόβος της μοναξιάς, ο φόβος ότι χωρίς αυτούς δεν θα ήσουν αρκετός. Αλλά τη στιγμή που αναγνωρίζεις αυτόν τον φόβο, αναγνωρίζεις και την αλήθεια. Τα νήματα που νόμιζαν ότι τραβούσαν, ήταν στην πραγματικότητα οι δικές σου αμφιβολίες και ανασφάλειες. Φαντάσου το. Στέκεσαι πάνω σε μία σκηνή και εκείνοι βρίσκονται στο κοινό, κρατώντας νήματα που νομίζουν ότι είναι δεμένα πάνω σου. Κινούν το χέρι τους, περιμένοντας να αντιδράσεις. Αλλά αυτή τη φορά δεν το κάνεις. Μένεις ακίνητος, ατάραχος, αποστασιοποιημένος. Ξαφνικά, τα νήματα χαλαρώνουν. Εκείνοι μπερδεύονται, ίσως και πανικοβάλλονται, γιατί η ψευδαίσθηση έχει σπάσει. Δεν είναι πια οι κουκλοπαίχτες. Έχεις ανακτήσει την αυτονομία σου. Ας είμαστε ειλικρινείς. Δεν είναι εύκολο να σταματήσεις να ανταποκρίνεσαι στα νήματά τους. Φαίνεται παράξενο, ακόμη και τρομακτικό, να κάνεις πίσω και να αφήσεις την ανάγκη για αντίδραση. Κι αν χάσουν το ενδιαφέρον. Κι αν προχωρήσουν. Αυτές οι ερωτήσεις μένουν, έτσι δεν είναι? Αλλά άφησε εμένα να σε ρωτήσω κάτι. Αξίζει πραγματικά να κρατιέσαι από κάποιον που μένει μόνο επειδή πιστεύει ότι έχει τον έλεγχο? Η αλήθεια είναι πως όταν αφήνεις αυτά τα νήματα, δεν τους χάνεις, απελευθερώνεις τον εαυτό σου. Ο έλεγχος δεν είναι δύναμη. Η πραγματική δύναμη βρίσκεται στην ικανότητά σου να απομακρύνεσαι από ό,τι δεν σε εξυπηρετεί πλέον. Και εδώ βρίσκεται η ηρωνία. Τη στιγμή που σταματάς να παίζεις το παιχνίδι τους, αρχίζουν να χάνουν τον έλεγχο, όχι μόνο πάνω σου, αλλά και μέσα τους. Έχουν χτίσει την αυτοπεποίθησή τους, το εγώ τους, την αίσθηση της σημασίας τους πάνω στην ιδέα ότι κρατούν τη δύναμη στη μεταξύ σας δυναμική. Αλλά όταν αποστασιοποιείσαι, όταν σταματάς να ανταποκρίνεσαι, να κυνηγάς, να αντιδράς, αναγκάζονται να αντιμετωπίσουν μια άβολη αλήθεια. Ποτέ δεν είχαν τον έλεγχο. Ήταν πάντα μια παράσταση. Ένα παιχνίδι για να καλύψουν τις δικές τους ανασφάλειες. Και ας μην το ωρεοποιούμε, το να πάρεις πίσω τον έλεγχο δεν σημαίνει ότι θα παραδεχτούν ξαφνικά το λάθος τους. Δεν σημαίνει ότι θα χειροκροτήσουν την εξέλιξή σου ή θα σε ευχαριστήσουν. Πιο συχνά θα προσπαθήσουν να ανακτήσουν αυτή την ψευδαίσθηση ελέγχου. Ίσως σου στείλουν ένα χαλαρό «Πώς είσαι?». Ίσως προσπαθήσουν να σε κάνουν να νιώσεις ενοχές, λέγοντας «Έχεις αλλάξει», σαν να είναι η εξέλιξή σου κάτι αρνητικό. Αλλά θυμήσου αυτό. Η αντίδρασή τους δεν είναι δική σου ευθύνη. Το εγώ τους δεν είναι βάρος που πρέπει να κουβαλάς. Αυτή είναι η στιγμή σου να κόψεις τα νήματα, να σταθείς όρθιος, να καταλάβεις ότι ο έλεγχός τους ήταν πάντα αντανάκλαση των δικών σου φόβων, όχι της δικής τους δύναμης. Και όταν το κάνεις, συμβαίνει κάτι απίστευτο. Σταματάς να είσαι μαριονέτα και αρχίζεις να γίνεσαι ο δημιουργός της δικής σου ζωής. Τι ακολουθεί? Είναι ώρα να αφήσεις την ψευδαίσθησή τους να διαλυθεί. Να παρατηρήσεις πως η δυναμική της δύναμης αλλάζει, όχι μέσα από σύγκρουση, αλλά μέσα από τη δική σου ήρεμη, σίγουρη αποστασιοποίηση. Και καθώς κάνεις αυτό το βήμα μακριά από τα νήματά τους, θα ανακαλύψεις κάτι βαθύ. Ποτέ δεν ήσουν δεμένος μαζί τους. Η ελευθερία που αναζητούσες ήταν πάντα μέσα σου. Γράψε αυτό στα σχόλια. Έχω τον έλεγχο. Πες το. Κάν το δικό σου. Δήλωσέ το. Δείξε τους. Δείξε στον εαυτό σου. Δείξε στον κόσμο ότι δεν παίζεις πια ρόλο στην ψευδαίσθησή τους. Και μείνε μαζί μου, γιατί στη συνέχεια θα δούμε γιατί η ανεξαρτησία σου τους ταρακουνά μέχρι τον πυρήνα. Αυτή είναι μόνο η αρχή του ταξιδιού σου προς την επανάκτηση της δύναμής σου. Συνεχίζουμε. Νούμερο 3. Σπάζοντας τις αλυσίδες, γιατί η ανεξαρτησία σου σε κάνει ακαταμάχητο. Η ανεξαρτησία δεν είναι η απουσία αγάπης, είναι η παρουσία αυτοσεβασμού. Ας ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ανεξαρτησία δεν σημαίνει ότι σταματάς να νοιάζεσαι. Δεν σημαίνει ότι απομακρύνεις τους ανθρώπους ή ότι χτίζεις τοίχους τόσο ψηλούς που κανείς δεν μπορεί να τους περάσει. Η ανεξαρτησία σημαίνει να γνωρίζεις την αξία σου, να στέκεσαι σταθερός στις αρχές σου και να αρνείσαι να αφήσεις την ευτυχία σου να εξαρτάται από την αποδοχή κάποιου άλλου. Και εδώ είναι το μυστικό που δεν θέλουν να ξέρεις. Η ανεξαρτησία σου δεν σε απελευθερώνει μόνο, σε κάνει ακαταμάχητο. Γιατί?
επειδή η ανεξαρτησία είναι σπάνια. Οι περισσότεροι άνθρωποι είναι παγιδευμένοι σε κύκλους ανάγκης, αναζητώντας συνεχώς επιβεβαίωση από τους άλλους για να νιώσουν ολοκληρωμένοι. Όταν εσύ απελευθερώνεσαι από αυτό, είναι σαν να βγαίνεις από την ομίχη και να μπαίνεις στο φως του ήλιου. Ξαφνικά δεν κυνηγάς την αποδοχή κανενός, εκπέμπεις αυτοπεποίθηση. Και αυτή η ενέργεια είναι μαγνητική. Η αυτοπεποίθηση δεν είναι θορυβώδης, είναι ήσυχη. Είναι η βαθιά γνώση ότι είσαι αρκετός ακριβώς όπως είσαι. Σκέψου το, όταν είσαι ανεξάρτητος, δεν ρωτάς πια, τους αρέσω. Αντίθετα, ρωτάς, μου αρέσουν, ευθυγραμμίζονται με τις αξίες μου, αξίζουν το χρόνο μου. Αυτό ανατρέπει ολόκληρη τη δυναμική. Η ανεξαρτησία μετατοπίζει την εστίαση από το να αποδεικνύεις την αξία σου στο να επιλέγεις τον εαυτό σου. Και αυτή η μετατόπιση είναι δύναμη. Άφησέ με να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πως οι άνθρωποι δείχνουν περισσότερο ενδιαφέρον όταν σταματάς να είσαι τόσο διαθέσιμος? Δεν είναι σύμπτωση. Όταν είσαι συνεχώς εκεί, συνεχώς δίνεις, συνεχώς τους κάνεις το κέντρο του κόσμου σου, αρχίζουν να το θεωρούν δεδομένο. Αλλά όταν κάνεις ένα βήμα πίσω, όχι από κακία, αλλά από αυτοσεβασμό, αρχίζουν να νιώθουν τη διαφορά. Συνειδητοποιούν ότι η προσοχή σου δεν είναι εγγύηση, είναι προνόμιο. Φαντάσου το, είσαι ένας φάρος, στέκεσαι ψηλά και σταθερά, καθοδηγώντας τα πλοία με ασφάλεια στην ακτή. Αλλά δεν κυνηγάς τα πλοία, δεν τρέχεις στη θάλασσα κουνώντας το φως σου για να σε προσέξουν. Όχι. Μένεις σταθερός, λάμπεις δυνατά, και όσοι αναγνωρίζουν την αξία σου, έρχονται προς εσένα. Αυτή είναι η ανεξαρτησία. Δεν είναι απόσταση, είναι επίγνωση της αξίας σου και το να επιτρέπεις τους άλλους να έρχονται σε σένα με τους δικούς σου όρους. Τη στιγμή που σταματάς να ζητάς την επιβεβαίωσή τους, είναι η στιγμή που αρχίζουν να ζητούν τη δική σου. Η ανεξαρτησία σε κάνει ακαταμάχητο, γιατί δημιουργεί ισορροπία. Οι σχέσεις ανθίζουν όταν και οι δύο άνθρωποι φέρνουν κάτι στο τραπέζι. Όχι όταν ο ένας κάνει όλη τη δουλειά και ο άλλος απολαμβάνει τα ωφέλη. Όταν είσαι ανεξάρτητος, δεν προσπαθείς να συμπληρώσεις κάποιον, ούτε ψάχνεις κάποιον να σε συμπληρώσει. Είσαι ήδη ολόκληρος. Και αυτή η πληρότητα είναι που έλκει τους άλλους. Αλλά ας είμαστε ρεαλιστές. Το να αγκαλιάσεις την ανεξαρτησία δεν είναι πάντα εύκολο. Απαιτεί να αντιμετωπίσεις άβολες αλήθειες. Πρέπει να αφήσεις πίσω την πεποίθηση ότι η αξία σου εξαρτάται από το πόσο σε χρειάζονται. Πρέπει να αντικρίσεις τον φόβο της μοναξιάς, του να στέκεσαι στα πόδια σου χωρίς να στηρίζεσαι σε κάποιον άλλον. Και πρέπει να εμπιστευτείς ότι οι σωστοί άνθρωποι θα σε εκτιμήσουν για αυτό που είσαι, όχι για αυτό που μπορείς να κάνεις για εκείνους. Και εδώ τα πράγματα γίνονται πιο περίπλοκα. Όταν αρχίζεις να αγκαλιάζεις την ανεξαρτησία σου, το εγώ τους μπορεί να ταραχτεί. Μπορεί να αναρωτηθούν, γιατί δεν με κυνηγά πια, γιατί δεν με χρειάζεται όπως πριν. Και η απάντηση είναι απλή. Σταμάτησες να επενδύεις την ενέργειά σου στο να αποδεικνύεις την αξία σου σε κάποιον άλλον και άρχισες να την επενδύεις στον εαυτό σου. Αυτή η αλλαγή δεν μεταμορφώνει μόνο τον τρόπο που βλέπεις εσύ τον εαυτό σου, αλλάζει και τον τρόπο που σε βλέπουν οι άλλοι. Αλλά μην μπερδεύεις την ανεξαρτησία με την αδιαφορία. Δεν πρόκειται για παιχνίδια, ούτε για το να προσποιείσαι ότι δεν νοιάζεσαι. Πρόκειται για ισορροπία. Να νοιάζεσαι για τους άλλους, χωρίς να ξεχνάς να νοιάζεσαι για τον εαυτό σου. Να δείχνεις ότι, ενώ εκτιμάς τις σχέσεις, εκτιμάς ακόμη περισσότερο τον εαυτό σου. Και αυτή η ισορροπία είναι που σε ξεχωρίζει. Η ανεξαρτησία δεν είναι απόρριψη της αγάπης, είναι το θεμέλιό της. Όταν είσαι ανεξάρτητος, δεν δείχνεις απλώς ότι μπορείς να σταθείς μόνος σου, δείχνεις πώς μοιάζει η αληθινή δύναμη. Θέτεις ένα πρότυπο, ένα όριο που λέει «Αυτός είμαι». Αν θέλεις να είσαι μέρος της ζωής μου, πρέπει να με συναντήσεις εδώ. Και εδώ βρίσκεται το όμορφο κομμάτι. Οι άνθρωποι που πραγματικά σε εκτιμούν θα ανταποκριθούν σε αυτή την πρόκληση. Τι συμβαίνει μετά? Καθώς αγκαλιάζεις την ανεξαρτησία σου, θα παρατηρήσεις κάτι απίστευτο. Θα σταματήσεις να ανησυχείς για το ποιος έρχεται ή φεύγει από τη ζωή σου. Δεν θα χρειάζεσαι πια την προσοχή κάποιου άλλου για να νιώθεις ολοκληρωμένος. Και μέσα σε αυτή την ελευθερία θα βρεις μια νέα μορφή αυτοπεποίθησης. Μια ήσυχη, σταθερή δύναμη
που δεν ζητά προσοχή, αλλά την προσελκύει φυσικά. Γράψε αυτό στα σχόλια. Είμαι ολόκληρος. Πες το, κάντο δικό σου και άφησέ το να γίνει το μάντρα σου. Δείξε τους, δείξε στον εαυτό σου και δείξε στον κόσμο ότι είσαι πλήρης. Ότι η αξία σου δεν είναι υποδιαπραγμάτευση και ότι η ανεξαρτησία σου είναι η δύναμή σου. Μείνε μαζί μου, γιατί στη συνέχεια θα δούμε γιατί η καλοσύνη δεν είναι αδυναμία και γιατί το να θέτεις όρια με χάρη είναι η απόλυτη μορφή αυτοσεβασμού. Αυτό το ταξίδι μόλις ξεκίνησε. Συνεχίζουμε. Νούμερο 4. Βελούδινο γάντι, σιδερένια γροθιά. Η καλοσύνη σου δεν είναι αδυναμία. Η καλοσύνη δεν είναι αδυναμία, είναι η πανοπλία εκείνων που γνωρίζουν την αξία τους. Πόσες φορές σου έχουν πει ότι η καλοσύνη σου σε κάνει ευάλωτο? Ότι με το να είσαι ευγενικός, συγχωρητικός ή συμπονετικός, δίνεις στους άλλους τη δύναμη να σε εκμεταλλευτούν. Είναι ψέμα. Και είναι ένα ψέμα που τους βολεύει να πιστεύουν. Γιατί είναι πιο εύκολο να παρερμηνεύσουν την καλοσύνη ως αδυναμία, παρά να τη δουν για αυτό που πραγματικά είναι, δύναμη, ήσυχη, διακριτική, αλλά αδιαμφισβήτητα ισχυρή. Η καλοσύνη σου δεν είναι ένα μαλακό σημείο. Είναι μια σιδερένια γροθιά τυλιγμένη σε ένα βελούδινο γάντι. Και όταν αρχίζεις να τη βλέπεις έτσι, όλα αλλάζουν. Ας ξεκινήσουμε με την αλήθεια. Η καλοσύνη απαιτεί θάρρος. Χρειάζεται δύναμη για να επιλέγεις τη χάρη αντί για την εκδίκηση, την υπομονή αντί για τον θυμό, την κατανόηση αντί για την πικρία. Αλλά κάπου στην πορεία, έπεισαν τον εαυτό τους ότι η καλοσύνη σου είναι μια αδυναμία που μπορούν να εκμεταλλευτούν. Σκέφτηκαν, όσο πιέζω, τόσο θα δίνει. Όσο παίρνω, τόσο θα προσφέρει. Και για ένα διάστημα, ίσως είχαν δίκιο. Άφησες πράγματα να περάσουν, συγχώρησες όταν δεν έπρεπε, εμφανίστηκες ακόμη και όταν δεν το άξιζαν. Αλλά εδώ είναι το ουσιαστικό. Η καλοσύνη δεν είναι υποταγή. Δεν σημαίνει να ανέχεσαι την ασέβεια ή να επιτρέπεις να σε θεωρούν δεδομένο. Η αληθινή καλοσύνη, αυτή που ενσαρκώνεις, δεν είναι αδυναμία, είναι επιλογή δύναμης. Συνοδεύεται από όρια. Δεν πρόκειται για το να λυγίζεις μέχρι να σπάσεις, πρόκειται για το να στέκεσαι όρθιος και να λες «Μπορώ να είμαι ευγενικός και ταυτόχρονα να απαιτώ σεβασμό». Το να είσαι καλός δεν σημαίνει ότι είσαι χαλή να σε πατούν. Σημαίνει ότι είσαι αρκετά δυνατός για να επιλέγεις τη συμπόνια αντί για το χάος. Άφησέ με να σε ρωτήσω κάτι. Έχεις νιώσει ποτέ ότι η καλοσύνη σου επιστράφηκε σαν χαστούκι? Ότι όσο περισσότερα έδινες, τόσο περισσότερο έπαιρναν? Είναι εξαντλητικό, έτσι δεν είναι? Αρχίζεις να αναρωτιέσαι αν αξίζει καν η καλοσύνη. Αλλά να η αλήθεια, το πρόβλημα δεν είναι η καλοσύνη σου. Είναι η αδυναμία τους να την εκτιμήσουν. Είναι η αποτυχία τους να δουν ότι η υπομονή σου, η χάρη σου, η κατανόησή σου δεν είναι σημάδια αδυναμίας, είναι αποδείξεις δύναμης. Φαντάσου το, απλώνεις το χέρι σου σε κάποιον που πνίγεται. Αντί να τραβηχτεί προς τα πάνω, σε τραβά προς τα κάτω. Συνεχίζεις να προσπαθείς, συνεχίζεις να απλώνεις το χέρι, αλλά κάποια στιγμή συνειδητοποιείς ότι αν δεν αφήσεις, θα βουλιάξετε και οι δύο. Αυτή είναι η ισορροπία της καλοσύνης, να ξέρεις πότε να βοηθάς και πότε να αφήνεις. Γιατί η καλοσύνη σου δεν πρέπει ποτέ να κοστίζει την ηρεμία σου, τον αυτοσεβασμό σου ή την αξιοπρέπειά σου. Τα όρια δεν σε κάνουν λιγότερο καλό, κάνουν την καλοσύνη σου ουσιαστική. Το να είσαι καλός δεν σημαίνει να λες ναι σε όλα. Δεν σημαίνει να αποδέχεσαι λιγότερα από όσα αξίζεις, ούτε να επιτρέπεις σε κάποιον να σε αντιμετωπίζει ως επιλογή. Η καλοσύνη σημαίνει να δίνεις ελεύθερα, αλλά μόνο σε εκείνους που το εκτιμούν. Σημαίνει να γνωρίζεις τα όρια σου και να στέκεσαι σταθερός όταν κάποιος προσπαθεί να τα ξεπεράσει. Και πίστεψέ με, όταν θέτεις αυτά τα όρια, θα το παρατηρήσουν. Αλλά ας μην προφποιούμαστε ότι είναι εύκολο. Το να θέτεις όρια, ενώ είσαι από τη φύση σου καλός άνθρωπος, είναι άβολο, ακόμη και τρομακτικό. Ανησυχείς ότι θα νομίσουν πως έχεις αλλάξει, ότι δεν είσαι πλέον τόσο υποστηρικτικός ή δοτικός. Και ίσως το σκεφτούν. Αλλά αυτό δεν είναι δικό σου πρόβλημα, είναι δικό τους.
Γιατί οι άνθρωποι που πραγματικά εκτιμούν την καλοσύνη σου, δεν θα σου ζητήσουν ποτέ να θυσιάσεις την αξία σου για να την αποδείξεις. Ξέρεις τι συμβαίνει όταν αρχίζεις να προστατεύεις την καλοσύνη σου? Οι άνθρωποι που σε εκτιμούσαν μόνο για όσα μπορούσες να δώσεις, εξαφανίζονται. Και αυτό είναι καλό. Δεν ήταν εκεί για εσένα, ήταν εκεί για τους εαυτούς τους. Αλλά εκείνοι που μένουν, εκείνοι που σέβονται τα όρια σου, θα σε εκτιμήσουν ακόμη περισσότερο, γιατί θα δουν τη δύναμη πίσω από την καλοσύνη σου. Η καλοσύνη με όρια δεν είναι αδυναμία, είναι σοφία. Η ομορφιά αυτής της αλλαγής είναι ότι μεταμορφώνει τα πάντα, όχι μόνο το πώς σε βλέπουν οι άλλοι, αλλά και το πώς βλέπεις εσύ τον εαυτό σου. Αρχίζεις να συνειδητοποιείς ότι η καλοσύνη σου δεν μειώνεται όταν λες όχι. Ότι το να θέτεις όρια δεν σε κάνει εγωιστή, σε κάνει ολοκληρωμένο. Και μέσα σε αυτή την ολοκλήρωση βρίσκεις μια νέα μορφή δύναμης. Μια δύναμη που δεν φωνάζει, δεν απαιτεί προσοχή, αλλά δηλώνει ήσυχα και με σιγουριά: ξέρω την αξία μου. Ας το κάνουμε ξεκάθαρο. Η καλοσύνη σου δεν ήταν ποτέ το πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν ότι άφηνες τους άλλους να την μπερδεύουν με αδυναμία. Αλλά σήμερα αυτό σταματά. Σήμερα τραβάς τη γραμμή. Προστατεύεις την ηρεμία σου. Εκτιμάς τον εαυτό σου όσο εκτιμάς και τους άλλους. Γιατί η καλοσύνη σου είναι δώρο και δεν το αξίζουν όλοι. Γράψε αυτό στα σχόλια. Η καλοσύνη μου είναι η δύναμή μου. Πες το, κάντο δικό σου και άφησέ το να σου θυμίζει τη δύναμη που έχεις. Δείξε στον εαυτό σου και δείξε στον κόσμο ότι η καλοσύνη σου δεν είναι αδυναμία προς εκμετάλλευση, είναι δύναμη που αξίζει σεβασμό. Και μείνε μαζί μου, γιατί στη συνέχεια θα αποκαλύψουμε τι συμβαίνει όταν σταματάς να παίζεις το παιχνίδι τους και παίρνεις πίσω τον έλεγχο της ζωής σου. Αυτό το ταξίδι μόλις ξεκίνησε. Συνεχίζουμε. Νούμερο 5. Όταν σταματάς να παίζεις το παιχνίδι τους. Ο καλύτερος τρόπος να κερδίσεις το παιχνίδι τους είναι να σταματήσεις να παίζεις εντελώς. Εκείνοι έθεσαν τους κανόνες, έτσι δεν είναι? Τα μικρά καρφιά, τα καθυστερημένα μηνύματα, η συμπεριφορά ζεστό κρύο που σε κρατούσε σε αβεβαιότητα. Νόμιζαν ότι τα είχαν όλα υπό έλεγχο. Πώς να σε κρατούν δεμένο, πώς να σε κάνουν να κυνηδάς, πώς να σε κάνουν να νιώθεις ότι πάντα πρέπει να κάνεις περισσότερα, να είσαι περισσότερα, να δίνεις περισσότερα. Ήταν ένα παιχνίδι ελέγχου, ένα παιχνίδι χειραγώγησης. Και εσύ συμμετείχες, γιατί πίστευες ότι αυτό ήταν το τίμημα για να τους κρατήσεις. Αλλά μετά κάτι άλλαξε. Σταμάτησες. Τη στιγμή που έκανες πίσω, το παιχνίδι κατέρευσε. Δεν ήταν έτοιμοι γι' αυτό, έτσι δεν είναι? Βασίζονταν στις αντιδράσεις σου, στην υπερανάλυση σου, στην ασταμάτητη προσπάθειά σου για να κρατηθούν τα πράγματα ζωντανά. Όταν αρνήθηκες να συμμετέχεις, ήταν σαν να γύρισες στο ταμπλό. Η στρατηγική τους έγινε άχρηστη. Ο έλεγχός τους χωρίς νόημα. Και το εγώ τους δέχτηκε ένα χτύπημα που δεν περίμενε. Ας είμαστε ειλικρινείς, δεν ήταν εύκολο για σένα. Το να απομακρυνθείς από το παιχνίδι τους σήμαινε να απομακρυνθείς από την ελπίδα ότι κάποια μέρα θα άλλαζαν τους κανόνες υπέρ σου. Σήμαινε να αφήσεις την ιδέα ότι αν προσπαθούσες λίγο ακόμα, θα έβλεπαν επιτέλους την αξία σου. Και αυτή η ελπίδα είναι ισχυρή. Σε κρατά να παίζεις περισσότερο από όσο πρέπει. Αλλά να η αλήθεια, δεν ήσουν ποτέ προορισμένος να κερδίσεις το παιχνίδι τους. Γιατί ήταν στημένο από την αρχή. Οι κανόνες τους δεν σχεδιάστηκαν για να σε αναδείξουν, σχεδιάστηκαν για να σε ελέγχουν. Σκέψου το. Πόσες φορές σε άφησαν μπερδεμένο, να αμφιβάλλεις για τον εαυτό σου, να αναρωτιέσαι αν ήσουν αρκετός. Αρκετός. Έτσι λειτουργεί το παιχνίδι. Κρατώντας σε αβεβαιότητα, σε κρατούσαν δεμένο. Αλλά τη στιγμή που έκανες πίσω, κάτι άλλαξε. Τα κόλπα τους δεν λειτουργούσαν πια. Το δόλωμα που κρεμούσαν μπροστά σου δεν ήταν πλέον δελεαστικό, γιατί συνειδητοποίησες ότι δεν χρειάζεσαι την επιβεβαίωσή τους για να νιώθεις ολοκληρωμένος. Φαντάσου το. Κάθονται απέναντί σου σε μια σκακέρα, αυτάρεσκοι, σίγουροι, περιμένοντας την επόμενη κίνησή σου. Έχουν παίξει αυτό το παιχνίδι ξανά και ξανά και ξέρουν πώς συνήθως εξελίσσεται. Αλλά αυτή τη φορά, εσύ σηκώνεσαι, χαμογελάς και φεύγεις. Ματ. Όχι επειδή τους νίκησες στο δικό τους παιχνίδι, αλλά επειδή αρνήθηκες να παίξεις. Αυτή είναι η δύναμη.
Η δύναμη που δεν περίμεναν. Η στιγμή που σταματάς να παίζεις είναι η στιγμή που κερδίζεις. Όταν σταματάς να συμμετέχεις, τους αναγκάζεις να αντιμετωπίσουν τον εαυτό τους. Χωρίς τις αντιδράσεις σου για να τροφοδοτούν το εγώ τους, μένουν μόνοι με τις ανασφάλειές τους, τις αμφιβολίες τους, τις ελλείψεις τους. Η σιωπή που δημιουργείς γίνεται καθρέφτης και αυτό που βλέπουν δεν είναι όμορφο. Βασίζονταν σε εσένα για να τους επιβεβαιώνεις, για να κρατάς το παιχνίδι ζωντανό. Και τώρα που έφυγες, μένουν να ψάχνουν απεγνωσμένα τρόπο να ανακτήσουν έναν έλεγχο που ποτέ δεν είχαν πραγματικά. Αλλά ας μην το ωρεοποιούμε. Δεν ήταν εύκολο. Το να απομακρυνθείς απαιτεί θάρρος. Είναι δελεαστικό να επιστρέψεις στο παιχνίδι όταν στέλνουν ένα ενιγματικό μήνυμα ή κάνουν ένα like σε μια παλιά σου φωτογραφία. Είναι εύκολο να δεις αυτά τα ψίχουλα ως σημάδια ότι νοιάζονται, ότι ίσως είναι έτοιμοι να αλλάξουν. Αλλά άφησέ με να σε ρωτήσω κάτι. Θέλεις πραγματικά να επιστρέψεις σε ένα παιχνίδι όπου οι κανόνες είναι εναντίον σου? Η απάντηση είναι όχι. Έχεις προχωρήσει πολύ για να αφήσεις τον εαυτό σου να παρασυρθεί ξανά. Η σιωπή σου δεν είναι απλώς απομάκρυνση. Είναι ανάκτηση της ενέργειάς σου, του χρόνου σου, της ψυχικής σου ηρεμίας. Είναι δήλωση ότι δεν είσαι πιόνι στο παιχνίδι κάποιου άλλου. Είσαι αυτός που έχει τον έλεγχο τώρα. Και δεν υπάρχει τίποτα πιο ισχυρό από αυτό. Τι συμβαίνει μετά? Θα προσπαθήσουν να σε δοκιμάσουν. Θα πατήσουν κουμπιά, θα ρίξουν δολώματα, θα κάνουν ό,τι μπορούν για να σε τραβήξουν πίσω. Αλλά εσύ είσαι πιο δυνατός τώρα. Βλέπεις τις τακτικές τους για αυτό που είναι, απελπισμένες προσπάθειες να ανακτήσουν έναν έλεγχο που ποτέ δεν είχαν. Και το καλύτερο, δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Η σιωπή σου λέει τα πάντα. Η δύναμη δεν προέρχεται από το να κερδίζεις το παιχνίδι τους. Προέρχεται από το να το αφήνεις πίσω. Γράψε αυτό στα σχόλια. Αρνούμε να παίξω. Πες το δυνατά, με περηφάνεια, και άφησέ το να γίνει η δήλωση της ελευθερίας σου. Δείξε τους, δείξε στον εαυτό σου και δείξε στον κόσμο ότι τελείωσες με τα παιχνίδια τους. Μείνε μαζί μου, γιατί στη συνέχεια θα δούμε γιατί σε παρακολουθούν ακόμα και όταν προσποιούνται ότι δεν νοιάζονται. Αυτό το ταξίδι δεν έχει τελειώσει, μόλις αρχίζει. Νούμερο 6. Ο σιωπηλός παρατηρητής, γιατί εξακολουθούν να σε παρακολουθούν. Οι πιο δυνατές αντιδράσεις έρχονται από τους πιο σιωπηλούς παρατηρητές. Σε παρακολουθούν, ακόμα και αν προσποιούνται ότι δεν νοιάζονται. Μπορεί να μην το βλέπεις στις πράξεις τους ή να μην το ακούς στα λόγια τους, αλλά μην κάνεις λάθος, κρατούν σημειώσεις. Ίσως ελέγχουν τα κοινωνικά σου δίκτυα, ίσως κοιτούν παλιές φωτογραφίες, ίσως παρατηρούν σιωπηλά πώς έχεις απομακρυνθεί. Και εδώ είναι το σημαντικό, όσο περισσότερο αποστασιοποιείσαι, τόσο πιο περίεργοι γίνονται. Γιατί? Επειδή η σιωπή σου είναι πιο δυνατή από κάθε καυγά. Τους αναγκάζει να προσέξουν με τρόπους που ποτέ δεν έκαναν πριν. Σκέψου το, όταν τους κυνηγούσες, όταν επικοινωνούσες υπερβολικά, όταν προσπαθούσες συνεχώς να γεφυρώσεις το χάσμα, ένιωθαν ασφάλεια. Ήξεραν ότι θα ήσουν πάντα εκεί. Δεν χρειάζονταν να αναρωτηθούν, δεν χρειάζονταν να αμφισβητήσουν. Αλλά τη στιγμή που απομακρύνθηκες, η δυναμική άλλαξε. Ξαφνικά έγιναν εκείνοι που αναρωτιούνται. Έγινες μυστήριο. Και το εγώ δεν αντέχει το μυστήριο, θέλει απαντήσεις, έλεγχο, επιβεβαίωση. Όταν αφαιρείς αυτά τα στοιχεία, δημιουργείς ένα κενό που δεν μπορούν να αγνοήσουν. Οι άνθρωποι παρατηρούν την απουσία σου πολύ περισσότερο από την παρουσία σου. Έχεις βρεθεί ποτέ να αναρωτιέσαι γιατί δεν επικοινωνούν, γιατί φαίνεται να μην νοιάζονται? Είναι εύκολο να υποθέσεις ότι η σιωπή τους σημαίνει ότι προχώρησαν. Αλλά να η αλήθεια, η σιωπή τους είναι απλώς άλλη μια κίνηση στο παιχνίδι. Είναι η προσπάθειά τους να διατηρήσουν τον έλεγχο. Να φανούν αδιάφοροι, ακόμα και ενώ παρακολουθούν κάθε αλλαγή στην ενέργειά σου. Δεν είμαι αδιάφοροι, υπολογίζουν. Θέλουν να δουν αν η απουσία τους θα σε τραβήξει πίσω. Αν θα σπάσεις κάτω από την πίεση της σιωπής τους. Αλλά εδώ βρίσκεται η πραγματική δύναμη. Δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Μένοντας σταθερός στη σιωπή σου, αλλάζεις το παιχνίδι. Δεν αντιδράς πια στη συμπεριφορά τους. Ζεις τη ζωή σου με τους δικούς σου όρους.
Και πίστεψέ με, το παρατηρούν. Μπορεί να μην το παραδεχτούν, αλλά κάθε ανάρτηση, κάθε επιτυχία, κάθε στιγμή που προχωράς χωρίς αυτούς, τους επηρεάζει. Γιατί τους θυμίζει τι έχασαν. Τι θεωρούσαν δεδομένο. Το γεγονός ότι δεν περιμένεις πια την επιβεβαίωσή τους. Η εξέλιξή σου μιλάει, ακόμη και μέσα από τη σιωπή. Φαντάσου το, περπατάς μακριά από μια γέφυρα που καίγεται, χωρίς να κοιτάς πίσω. Εκείνοι στέκονται από την άλλη πλευρά, κοιτάζουν, περιμένουν, ελπίζουν ότι θα γυρίσεις. Αλλά δεν το κάνεις. Και αυτή η σιωπή είναι εκοφαντική. Τους αναγκάζει να αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα της απουσίας σου. Να αναρωτηθούν τι σκέφτεσαι. Να αμφισβητήσουν γιατί δεν έχουν πια τη δύναμη που είχαν. Τι κάνεις λοιπόν τώρα? Συνεχίζεις, εστιάζεις στην ανάπτυξή σου, στην ευτυχία σου, στους στόχους σου. Αφήνεις τη σιωπή σου να μιλήσει, όχι ως όπλο, αλλά ως αντανάκλαση της δύναμής σου. Ναι, σε παρακολουθούν. Αλλά σε παρακολουθούν να ανεβαίνεις. Γράψε αυτό στα σχόλια. Κινούμε σιωπηλά. Άφησέ το να σου θυμίζει ότι η δύναμή σου δεν προέρχεται από όσα λες, αλλά από όσα κάνεις και από την ενέργεια που προστατεύεις. Μείνε μαζί μου, γιατί στη συνέχεια θα δούμε πώς το εγώ τους ραγίζει όταν αντικρίζει την αλήθεια στον καθρέφτη. Αυτό το ταξίδι δεν αφορά μόνο εκείνους, αφορά εσένα. Νούμερο 7. Ρογμές στη μάσκα. Το εγώ τους μπροστά στον καθρέφτη. Ο μεγαλύτερος φόβος του εγώ είναι η αλήθεια όταν αντικατοπτρίζεται στον καθρέφτη. Τη φορούν καλά, έτσι δεν είναι? Εκείνη τη μάσκα της αδιαφορίας, της αυτοπεποίθησης, ακόμη και της ανωτερότητας. Είναι προσεκτικά κατασκευασμένη για να σε κάνει να πιστεύεις ότι είναι άτρωτοι, ότι δεν σε χρειάζονται, ότι η απουσία σου δεν σημαίνει τίποτα. Αλλά να η αλήθεια, αυτή η μάσκα είναι μια πρόσωψη. Και τη στιγμή που κάνεις πίσω, οι ρογμές αρχίζουν να εμφανίζονται. Το εγώ τους ευδοκιμεί στην πεποίθηση ότι έχουν όλη τη δύναμη. Όσο ήσουν εκεί, αναζητώντας επιβεβαίωση, κυνηγώντας την προσοχή τους, δεν χρειάζονταν να κοιτάξουν στον καθρέφτη. Μπορούσαν να ζουν άνετα μέσα στην ψευδαίσθηση ότι η προσπάθειά σου σήμαινε ότι είχαν τον έλεγχο. Αλλά όταν έφυγες, όταν σταμάτησες να παίζεις το παιχνίδι, κάτι άλλαξε. Ξαφνικά, η μάσκα δεν εφαρμόζει όπως πριν. Οι ρογμές εμφανίζονται. Και πίσω από αυτήν δεν είναι τόσο ατάραχοι όσο θέλουν να πιστεύεις. Τίποτα δεν αποκαλύπτει την αλήθεια πιο έντονα από... Τίποτα δεν αποκαλύπτει την αλήθεια τόσο έντονα όσο η σιωπή. Σκέψου το. Όταν ήσουν συνεχώς εκεί, ήσουν μια απόσπαση, ένας τρόπος για να αποφεύγουν να κοιτάξουν μέσα τους. Η παρουσία σου τους προστάτευε από το να αμφισβητήσουν τις πράξεις τους, τα λάθη τους, τις ανασφάλειές τους. Αλλά τη στιγμή που έκανες πίσω, το μόνο που τους έμεινε ήταν ο ίδιος τους ο καθρέφτης. Και τότε ήταν που το ένιωσαν πραγματικά. Ο έλεγχος που νόμιζαν ότι είχαν ήταν ψευδαίσθηση. Και η αυτοπεποίθηση που έδειχναν ήταν επιφανειακή. Φαντάσου το. Στέκονται μπροστά στον καθρέφτη και, για πρώτη φορά, βλέπουν τις ρογμές. Η εικόνα που πρόβαλαν προς τα έξω δεν ταιριάζει με την πραγματικότητα που αντικρίζουν. Αρχίζουν να κάνουν ερωτήσεις, ακόμη και αν δεν θα το παραδεχτούν ποτέ σε κανέναν. Γιατί έφυγε? Γιατί δεν επιστρέφει? Έφτεξα εγώ? Μήπως εγώ είμαι το πρόβλημα? Και να ξέρεις κάτι, αυτές οι ερωτήσεις πληγώνουν πιο βαθιά από οποιαδήποτε λέξη θα μπορούσες να τους πεις. Όταν σταματάς να τροφοδοτείς το εγώ τους, μένουν να πεινάνε για απαντήσεις. Αλλά εδώ γίνεται ακόμη πιο ενδιαφέρον. Αντί να αντιμετωπίσουν αυτές τις ρογμές, συχνά προσπαθούν να ενισχύσουν τη μάσκα. Προσπαθούν περισσότερο να φαίνονται αδιάφοροι, να δείχνουν ότι δεν τους επηρεάζει η απουσία σου. Μπορεί να δημοσιεύουν περισσότερα, να επιδεικνύουν νέες γνωριμίες ή να προσποιούνται ότι έχουν προχωρήσει. Αλλά βαθιά μέσα τους δεν αφορά εσένα. Αφορά εκείνους, την απελπισμένη τους προσπάθεια να κολλήσουν ξανά τα κομμάτια του εγώ τους. Και εσύ, τι κάνεις? Μένεις σιωπηλός, μένεις συγκεντρωμένος. Τους αφήνεις να αντιμετωπίσουν τον καθρέφτη τους, γιατί αυτή είναι η δική τους μάχη, όχι η δική σου. Η σιωπή σου δεν είναι απλώς μια στάση, είναι ένας προβολέας. Τους αναγκάζει να δουν αυτό που απέφευγαν. Και μέσα σε αυτή την αντανάκλαση, βλέπουν κάτι που δεν μπορούν να αρνηθούν,
έχασαν κάτι αληθινό όταν σε έχασαν. Οι ρογμές στη μάσκα τους είναι οι αλήθειες που δεν μπορούν πια να κρύψουν. Γράψε αυτό στα σχόλια. Είμαι ο καθρέφτης τους. Άφησέ το να σου θυμίζει ότι η εξέλιξή σου, η δύναμή σου και η επιλογή σου να φύγεις αποκάλυψαν ό,τι προσπαθούσαν να κρύψουν. Μείνε μαζί μου, γιατί τώρα βγαίνουμε από τη σκιά τους και ανακαλύπτουμε πώς να ζεις πλήρως στο δικό σου φως. Αυτό το ταξίδι δεν αφορά πια εκείνους, αφορά εσένα. Νούμερο 8. Φως χωρίς σκιές, από την απόρριψη στην επανακατεύθυνση. Η απόρριψη δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή της επανακατεύθυνσής σου. Η απόρριψη είτε είναι διακριτική, όπως το να σε αγνοούν, είτε ξεκάθαρη, όπως το «δεν νιώθω το ίδιο», μπορεί να μοιάζει σαν γροθιά στο στομάχι. Είναι φυσικό να αμφισβητείς τον εαυτό σου, να αναρωτιέσαι αν δεν ήσουν αρκετός ή αν θα μπορούσες να είχες κάνει κάτι διαφορετικά. Αλλά άκουσέ με, η απόρριψη δεν αφορά εσένα. Αφορά το μονοπάτι που δεν ήταν ποτέ γραφτό να περπατήσεις. Σκέψου το έτσι. Η απόρριψη είναι σαν να στέκεσαι σε ένα σταυροδρόμι. Ο δρόμος που νόμιζες σωστός ξαφνικά κλείνει, αναγκάζοντάς σε να πάρεις μια διαφορετική κατεύθυνση. Στην αρχή είναι απογοητευτικό. Ήθελες να πας από εκεί και τώρα νιώθεις χαμένος. Αλλά να η αλήθεια. Αυτό που μοιάζει με αδιέξοδο είναι συχνά το σύμπαν που σε κατευθύνει προς κάτι καλύτερο. Εκείνο το «όχι» που άκουσες δεν ήταν αποτυχία. Ήταν ανακατεύθυνση προς έναν πιο φωτεινό, πιο ολοκληρωμένο προορισμό. Μερικές φορές, οι σκιές που κυνηγάς είναι εκεί για να σε οδηγήσουν στο φως. Φαντάσου το. Κρατάς μια πόρτα ανοιχτή για κάποιον, περιμένεις, ελπίζεις ότι θα περάσει. Αλλά δεν το κάνει. Αντί γι' αυτό, φεύγει, αφήνοντάς σε να στέκεσαι εκεί, ακίνητος. Αλλά να η αλήθεια. Δεν ήσουν φτιαγμένος για να κρατάς αυτή την πόρτα για πάντα. Ήσουν φτιαγμένος να την αφήσεις να κλείσει, να γυρίσεις και να δεις τη νέα πόρτα που σε περιμένει, ορθάνυχτη. Η απόρριψη σε αναγκάζει να σταματήσεις, να σκεφτείς, να επαναπροσδιοριστείς. Αφαιρεί τις ψευδαισθήσεις, τις περιττές προσκολήσεις, τις αποσπάσεις και σου αφήνει κάτι ισχυρό, καθαρότητα. Καθαρότητα για το ποιος είσαι, τι αξίζεις και πού πηγαίνεις. Και εδώ αρχίζει να γίνεται συναρπαστικό. Όταν σταματάς να βλέπεις την απόρριψη ως τέλος και αρχίζεις να τη βλέπεις ως επανακατεύθυνση, παίρνεις πίσω τη δύναμή σου. Συνειδητοποιείς ότι η απόρριψή τους δεν καθορίζει την αξία σου. Στην πραγματικότητα δεν έχει καμία σχέση με την αξία σου. Η αξία σου είναι αμετακίνητη. Και η αδυναμία τους να τη δουν είναι δική τους απώλεια, όχι δική σου. Η απόρριψη δεν είναι αντανάκλαση της ανεπάρκειάς σου, είναι αποκάλυψη της αδυναμίας τους να σε εκτιμήσουν. Τι κάνεις λοιπόν μετά? Αγκαλιάζεις την επανακατεύθυνση. Παίρνεις την ενέργεια που ξόδευες, προσπαθώντας να αποδείξεις την αξία σου σε εκείνους και την επενδύεις στον εαυτό σου. Κυνηγάς τα πάθη σου, τα όνειρά σου, τις ευκαιρίες που σε φωτίζουν. Και μέσα από αυτό, ανακαλύπτεις ότι η σκιά της απόρριψης δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή της μεταμόρφωσής σου. Γράψε αυτό στα σχόλια. Η απόρριψη είναι η επανακατεύθυνσή μου. Άφησέ το να γίνει το μάντρα σου. Μείνε μαζί μου, γιατί τώρα ολοκληρώνουμε με το πώς η εξέλιξή σου γίνεται η αδιαμφισβήτητη συνειδητοποίησή τους. Νούμερο 9. Η εξέλιξη είναι δυνατή. Η πρόοδός σου, η συνειδητοποίησή τους. Η εξέλιξη είναι ήσυχη για εσένα, αλλά εκοφαντική για όσους σε αμφέβαλαν. Καθώς ανεβαίνεις, καθώς χτίζεις τη ζωή που αξίζεις, η πρόοδός σου μιλάει από μόνη της. Μπορεί να μην το πουν φωναχτά, αλλά το βλέπουν. Παρατηρούν την αυτοπεποίθηση στο βήμα σου, το φως στα μάτια σου, την ηρεμία στην ενέργειά σου. Και βαθιά μέσα τους, συνειδητοποιούν την αλήθεια. Δεν απλώς επέζησες από την απόρριψή τους, άνθησες εξαιτίας της. Αυτή είναι η στιγμή σου. Κάν την δική σου. Άφησε την εξέλιξή σου να είναι η πιο δυνατή δήλωση που θα κάνεις. Όχι για να τους αποδείξεις ότι έκαναν λάθος, αλλά για να αποδείξεις τον εαυτό σου ότι ήσουν πάντα αρκετός. Γράψε αυτό στα σχόλια. Η εξέλιξή μου μιλά για μένα. Και αν αυτό το ταξίδι σου μίλησε, μην ξεχάσεις να κάνεις like,
να εγγραφείς για περισσότερα και να μοιραστείς τη δική σου ιστορία. Η φωνή σου εμπνέει. Η πορεία σου αποδεικνύει ότι το να προχωράς μπροστά αξίζει πάντα. Συνεχίζουμε να εξελισσόμαστε μαζί. Και μην ξεχάσεις, πάτησε το like αν δεν το έχεις ήδη κάνει και κάνε εγγραφή για να μείνουμε συνδεδεμένοι. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.